1956 μεταξύ της Ιταλίας και της Αιθιοπίας είναι μια εξαιρετική ιστορική στιγμή στην παγκόσμια ιστορία, όπου ένας καλά οργανωμένος στρατός της Ιταλίας ιτήθηκε από ένα στρατό της Αιθιοπίας που δεν είχε τα σύγχρονα πολεμικά μέσα. Η σημασία του τεράστια, καθώς η Αιθιοπία και η Λιβερία αποτέλεσαν τις μόνες δύο χώρες που δεν έγιναν απικίες, μια διαδικασία που είχε ξεκινήσει με τη Συμφωνία του Βερολίνου του 1884 μεταξύ 10 ευρωπαϊκών χωρών που μοίρασαν την Αφρικάνικη Ήπειρο ως απικίες. Η προσπάθεια αποκρούστηκε με τη νέα αντίσταση στην εισβολή των Αιθιώπων υπό τον αυτοκράτορα Μενελίκ και αποτέλεσε σύμβολο των μετέπειτα διαπικιακών αγώνων των Αφρικανικών κρατών. Και έκτοτε η Αιθιοπία και η Αντίς-Αμπέμπα αποτέλεσαν την πρωτεύουσα της Αφρικανικής Ενότητας. Οι Έλληνες, ένας λαός που απελευθερώθηκε από τα 400 χρόνια Οθωμανικού ζυγού, δεν είχαν ποτέ αμφικιακές βλέψεις και εξαιτίας των κοινών ιστορικών παραδόσεων και της κοινής θρησκείας είχαν ξεχωριστή θέση στην Αιθιοπία. Όταν έγινε αντιληπτό ότι η Ιταλία ετοιμαζόταν να επιταθεί στην Αιθιοπία από την απικιοκρατούμενη Ερυθρέα, έσπευσαν και συμβούλευσαν τον Μενελίκ να επαναλάβει τη τακτική με την ιστορική μάχη στα στενά των Δερβενακίαν, όπου ιτήθηκε ο Οθωμανικός στρατός Δράμαλης, ο Οθωμανικός στρατικός Δράμαλης, που εισέβαλε στην Πελοπόννησο για να καταστήλει την Επανάσταση, αναμένοντας τους Ιταλούς στα στενά του όρους Κιντάνια ημερέτ. Έτσι και χάρη στην Ανδρεία των Αιθιώπων κατήγαγαν περηφανή νίκη, συντρίβοντας τους εισβολείς στην ιστοσελίδα μας, μπορείτε να μάθετε περισσότερα. Σήμερα θα δούμε ένα σύντομο βίντεο για τη μάχη της Άτουα. Θα μας μιλήσει ο εξαίρετος φίλος και γιατρός Μακόνεν Νέγκας, που είναι διευθυντής κλινικής στο νοσοκομείο Έλενα, για τη μάχη της Άτουα. Επίσης, ένα βίντεο για το νέο μνημείο που πρόσφατα γενιάστηκε στην Αντίς-Αμπέμπα για τη μάχη της Άτουα και σύντομη παρέμβαση της επίσης γνωστής Φικίρ Τεντέλα Μεγέσια, πολιτιστική εκπρόσωπο της Αντίς-Αμπέμπα για το νέο μνημείο. Τέλος, εδώ μπροστά βλέπετε δύο αυθεντικά σπαθιά από τη μάχη της Άτουα που ευγενικά μας δάνεισαν κάποιοι από την ιδιωτική τους συμβουλή. Κύριε Μακόνεν Νέγκα, με αγάπη και για την τιμή που μας κάνατε που προσήλθατε στο σύλλογό μας και την παρουσίαση της συμβουλής σας, σας προσφέρω αυτό. Ευχαριστώ. Τώρα θα καλέσουμε την κυρία Ταμέρ Λέμμα, είναι εκπρόσωπος της ιδιωτικής κοινότητας Ελλάδας, για να μας απευθύνει σύντομο χαιρετισμό. Καλησπέρα. Τάμερ, είμαι από την κοινότητα, η τοπική κοινότητα, κοινωνικός λειτουργός είμαι. Η τοπική κοινότητα πραγματικά σήμερα με έχουν εκπροσώπη και με στέλνουν εδώ για να εκφράσουν πόσο χαρούμενοι είναι αυτή την εθνική γιορτή που γιορτάζετε εσείς σαν δεύτερη πατρίδα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και από εδώ και πέρα μου έχουν να περάσω το μήνυμα, θέλουν να συνεργάζομαστε οπωσδήποτε για την Αιθιοπία που θα κάνετε.
είμαστε δίπλα σας. Θέλουμε να συνεργαστούμε μαζί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα θα σας δείξουμε ένα βίντεο το οποίο έχει να κάνει με τη μάχη της Άτμα και Ethiopia is one of the countries in the Horn of Africa. Ethiopia has a long history together. Prominent in their history is the bitter war which took place in 1896 in the Ethiopian city of ዓድዋ, which saw to the destruction of more than 6,000 Italian soldiers by Ethiopian fighters who fought relentlessly to resist colonialism in that part of Africa. Ethiopia is one of the two countries in Africa that was never colonized. The other country is Liberia. In this edition of Back in History, we bring to you a short story of the Battle of ዓድዋ, a battle which remains indelible in the historical narratives of the people of Ethiopia and the Italian people. Welcome to this edition of Back in History. A couple of years back, European forces arrived in the continent of Africa and later embarked on an aggressive partitioning of the continent to themselves to suit their various interests. Virtually the whole of Africa was colonized, and the mineral resources of the continent were harnessed non-stop and taken abroad by the colonial forces. Some communities attempted to resist colonial rule, but such communities were violently crushed by the armies that came with the colonial masters. This was a regular practice at that time. Resistance to colonial rule was in fact a self-destructive mission. The colonial armies were well equipped with warfare and ready to bring down any group of people who stood on their way. In the Congo, for instance, those that resisted King Leopold II had their hands or legs broken and severed with sharp objects. Others were killed. In some other parts of Africa, people were also killed for resisting colonial governance. In other parts of Africa, the rulers or chiefs who refused to sign treaties and cede their territories to the colonial powers were forcefully dethroned and banished to slave plantations abroad. In truth, the colonial forces had their way in the whole of Africa. Every part of Africa that had something of interest had the presence of colonial forces. But in ዓድዋ, in Ethiopia, in the Horn of Africa, the story was different. There was resistance by the local people. They had governed themselves for many years and were not prepared for any interference with their way of life. They were determined to resist colonial governance. The resistance was fierce, and the natives of Ethiopia were out to fight to the very end and secure victory for Ethiopia and stop further the spread of colonial governance in Africa. The Ethiopians had their way and succeeded in chasing the Italian soldiers and fighters out of their land, thus avoiding the wind of colonial governance which had blown across Africa at the time. A detachment of more than 6,000 Italian soldiers left Italy to Ethiopia with a mission to subdue the people there and institute colonial governance and make Italy the colonial master of Ethiopia. They weren't prepared and fully armed. The Italian army was commanded by army generals and supported by soldiers of other superior ranks. Assurances were given at home in Italy before their departure that Ethiopia was sure to be subdued and conquered to give way for colonial rule and expansion of Italy's influence in Africa.
Àdwa is a mountainous area, full of rock and full of valleys. The Italians had a sketch of the area in their map and hoped to execute their battle with the aid of the map. The Ethiopian forces were also fully prepared to confront the Italians. The Ethiopian forces positioned themselves on the hills overlooking the Àdwa Valley, a perfect position to attack the Italians. As soon as battle ensued, the battle lasted for 3 hours in the first instance and later continued for more hours. In this battle, a total of 6,133 Italian soldiers were eliminated by the Ethiopian fighters. It is also recorded that a total of 1,428 soldiers were seriously wounded. Several others were captured alive and held hostage in Ethiopia as prisoners of war. The leading commander of the Ethiopian forces was the man known as Menelik II. For those that escaped, they escaped with fatal injuries. Some of them later passed on. It was a lost battle for the Italians, and the weight of the defeat was huge. Italy was deeply embarrassed by the turn of events, but Ethiopia was jubilant and victorious. A world power had been defeated in battle, and a bold attempt to subdue Ethiopia to colonial rulership became frustrated by the Ethiopian fighters. The online information storehouse Wikipedia narrates the situation back home in Italy as follows, following the news of the defeat of their army in Ethiopia. Quote, when news of the calamity reached Italy, there were street demonstrations in most major cities. In Rome, to prevent these violent protests, the universities and theaters were closed. Police were called out to disperse rock throwers in front of Prime Minister Crispy's residence. Crispy resigned on 9th March. Troops were called out to quell demonstrations in the ports. In Pavia, crowds built barricades in the railroad tracks to prevent the troop train from leaving the station. The Association of Women of Rome, Turin, Milan, and Pavia called for the return of all military forces in Africa. Funeral masses were intoned for the unknown and the known dead. Families began sending to newspapers letters they had received before Àdwa, in which their men described their poor living conditions and their fears at the size of the army they were going to face. King Umberto declared his birthday, 14th March, as a day of mourning. Italian communities in St. Petersburg, London, New York, Chicago, Buenos Aires, and Jerusalem collected money for the families of the dead and for the Italian Red Cross. End of quote. The Ethiopian historian Baru Zewde observed that, quote, few events in the modern period have brought Ethiopia to the attention of the world as the victory at Àdwa. End of quote. This defeat of a colonial power and the ensuing recognition of African sovereignty became a rallying point for the late African nationalists during their struggle for decolonization, as well as activists and leaders of the Pan-African movement. After the victory over Italy in 1896, Ethiopia acquired a special importance in the eyes of Africans and black people all over the world alike, as the only surviving African states that successfully defeated a colonial power in open battle. Italy's government, who had viewed them as an inferior barbaric race, were brought to their knees and subsequently forced to recognize the African nation of Ethiopia as an equal. After Àdwa, Ethiopia became emblematic of African valor and resistance, and a bastion of prestige and hope to thousands of Africans who were experiencing the full shock of Ethiopian conquest and were beginning to search for an answer to the myth
of African and black inferiority, as well as invoking a strange sense of Pan-Africanism towards people of African American origins who have suffered equally appalling injustices at the time and many centuries before. There is what is called the ዓድዋ Victory Day, which is a public holiday in all regional states and charter cities across Ethiopia. On this day, all schools, banks, post offices, and government offices are closed, with the exceptions of health facilities. Some taxi services and public transportations choose not to operate on this day. Shops are normally open, but most of the shops close earlier than usual to allow the people of Ethiopia to celebrate the victory. The victory of ዓድዋ, being a public holiday, is commemorated in public spaces. In Addis Ababa, the victory of ዓድዋ is celebrated at Menelik Square with the presence of government officials, patriots, foreign diplomats, and the general public. The Ethiopian Police Orchestra play various patriotic songs as they walk around Menelik Square. The public dress up in traditional Ethiopian patriotic attire. The beloved and influential wife of Emperor Menelik II, Empress Taitu Betu, played a significant role during the Battle of ዓድዋ. Although often overlooked, thousands of women participated in the Battle of ዓድዋ. Some were trained as nurses to attend to the wounded, and others mainly cooked and supplied food and water to the soldiers and comforted the wounded. The Battle of ዓድዋ remains a turning point in the history of Ethiopia, and the history of the battle shall remain in the history books of the world for many more years to come. Thanks for watching this edition of Back in History, and do remember to subscribe to the channel or follow the page for regular notification on every new video. Τώρα θα καλέσουμε τον δόκτωρα να μας κάνει την πανηγυρική ομιλία για τη σημερινή ημέρα. እጅግ በጣም አመሰግናለሁ እዚህ በመሆኑ። እንደምታውቁት የግሪክኛ ቋንቋ ትንሽ ከበድ ያለ ነው። በተቻለ መጠን በተኮላተፈ የግሪክኛ እሞክረዋለሁ። Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι ανάμεσα σας. Θα ήθελα να μου επιτρέψετε να εκφράζω τον θαυμασμό μου προς τον ελληνικό και προς τον σύλλογο των Ελλήνων της Αιθιοπίας. Πάλι, σας ευχαριστώ θερμότατα για την τιμή που μου κάνετε. Όλοι μας μιλάμε ዓድዋ. Τι είναι ዓድዋ? ዓድዋ είναι μία κομμόπολη που ήταν πρωτεύουσα της περιοχής Τιγράη, στο βόρειο της Αιθιοπίας. Είναι το μέρος όπου έγινε ο Ιταλικός
Ιτωκός πόλεμος. 23 Φεβρουαρίου του 1888 με το Αιθιοπικό ημερολόγιο. Με το Ευρωπαϊκό ημερολόγιο 1896. Θέλω να σας αναφέρω εδώ πέρα, υπάρχει διαφορά μεταξύ Αιθιοπικό και Ευρωπαϊκό, 7 με 8 ημέρες, 3 με 4 μήνες και 7 με 8 χρόνια διαφορά. Σήμερα έχουμε εμείς 2024, στην Αιθιοπία είναι 2016. Σήμερα εμείς έχουμε 27, αν δεν κάνω λάθος, και στην Αιθιοπία είναι Μጋቢት 8. Η διαφορά είναι 9 ημέρες. Γιατί έγινε ο πόλεμος στην Άτμα? Το 1882 η Ιταλία είχε ενδιαφέρον στο λιμάνι Μασάουα, που είναι στην Εύσηρα θάλασσα και στην Εύσηρα. 1889 οι Ιταλοί βρήκαν την ευκαιρία να μπουν στην Ερυθρέα. Η διείσδυση αυτή δεν άρεσε στους ίδιους. Αντέδρασαν. Σε αυτή την περίπτωση, χάρη στους Έλληνες σύμβουλους του Μίνικ, είπαν January, για να καταλάβετε. Το έχετε μετά, εστίκον όλοι μπορείτε. Ας προσέξουμε τα πράγματα, μας δυσκολεύεται. Αυτό το πράγμα ανάγκασε να υπογραφεί με μια συμφωνία μεταξύ Ιταλίας και Αιθιοπίας. Αυτή η συμφωνία υπογράφηκε στην περιοχή του Βουτσάνη και λέγεται Συνθήκη του Βουτσάνη. Η συνθήκη έχει 20 άρθρα. Να μην πω το χρόνο. Το πρώτο άρθρο από 20 λέει μεταξύ της Ιταλίας και Αιθιοπίας πάντα υπάρχει ειρήνη και αγάπη. Όμως, το 17ο άρθρο, στα Μαρίνια, η επίσημη γλώσσα της Αιθιοπίας, η κυβέρνηση της Αιθιοπίας, αν θέλει, μπορεί να ζητήσει τη βοήθεια της Ιταλικής κυβέρνησης για όλα τα θέματα που θέλει από τους ευρωπαϊκούς μονάρχες. Όμως, το Ιταλικό γράφει η κυβέρνηση της Αιθιοπίας πρέπει, προσέξτε, να διεξάγει τις σχέσεις της με ξένες χώρες μέσω της Ιταλικής κυβέρνησης. Όταν η ελληνική κυβέρνηση αρνήθηκε να διορθώσει την μετάφραση, τότε έγινε η ρήξη μεταξύ Αιθιοπίας και Ιταλίας. Τότε η σύζυγος του Μίνικ δεύτερος είπε «Σεβά, άκου, είμαι γυναίκα, δεν θέλω πόλεμο. Με ειρήνη αν το διορθώνεις καλά, αλλά είμαι γυναίκα, δεν μου άρεσε ο πόλεμος. Προτιμώ να πάω στον πόλεμο παρά να δεχτώ ένα τέτοιο συμβόλαιο.
Εκεί πεθάρα. Εμπί. Γι' αυτό ακούτε στην ερωτή. Εμπί. Όχι. Εμπί. Όχι για την ελευθερία. Το 1888 οι Ιταλοί θέλησαν να ευνηδιάζουν τους Αιθιώπες, εκδηλώνοντας την επίθεσή τους νωρίς το πρωί. Αλλά τώρα, χάρη στους Έλληνες σύμβουλους του βασιλιά, ο πόλεμος τελείωσε με ήττα των Ιταλών. Οι Αιθιώπες νίκησαν τους αντίπαλους την 1η Μαρτίου το 1896 ή Μጋቢት 23 1880. Αυτή η μέρα για την Αιθιοπία, 1η Μαρτίου και 23 Φεβρουαρίου, είναι διπλή γιορτή. Γιορτάζουμε τη νίκη της Άλμας και γιορτή του Άγιου Γιώργου. Στην μάχη πήραν μέρος και Έλληνες. Αυτή είναι μεγάλη ιστορία που έχει γραφεί. Χάρη στους Έλληνες σύμβουλους, όπως σας το είπα, 80.000 όπλα που χρησιμοποίησε η Αιθιοπία στο πόλεμο αγοράστηκαν κρυφά. Τότε ήταν η Τζιμπούτη, το έχουν αγοράσει και κρυφά, θα σας πω. Δηλαδή, αυτά τα λουφέκια, Μεσιράλ, Μπεν, Μπέλγι, Δημότφορ, Μόουζερ, εγώ δεν ξέρω, οι παλιοί το ξέρετε. Δεν υπήρχε ένας Έλληνας που δεν έχει Μόουζερ ή Δημότφορ στην εποχή του ኃይለስላሴ. Μετά τα πράγματα. Αυτοί που αγόραζαν τα λουφέκια, δηλαδή οι Έλληνες, Αρμένοι, Γάλλοι, έφεραν με δύσκολες συνθήκες από την Τζιμπούτη προς την Άδισαμπέμπα. Η νίκη του Άλμα, η ημέρα του Ζρατά, γιορτάστηκε για πρώτη φορά το 1903. Δηλαδή 7 χρόνια μετά την νίκη στην πλατεία Μενιλίκ, όπου βρίσκεται σήμερα η εκκλησία του Αγίου. Η πλατεία η Αγίου, η εκκλησία του Αγίου, ξέρετε, παλιά υπήρχε King George Restaurant, η μπαρ, στο κέντρο της Αβέβας. Τριανών απέναντι, οι παλιοί το ξέρετε πολύ καλά. Δίπλα υπήρχε το hotel Τεγεταλίτου. Στην εορτή, εκπρόσωποι από την Ελλάδα ήταν παρόν. Ο Μίνιλικ είχε ιδιαίτερη αγάπη προς τους Έλληνες. Θέλω να αναφέρω μερικά ονόματα των Ελλήνων που ήταν γνωστοί εκείνη την εποχή. Αυτό λέγεται Αμαρίνια, Μπάχρ Μπεκεφά ή την θάλασσα με κουτάλα. Γι' αυτό αναφέρα μερικά
τα αμερικάνα ονόματα. Οι γνωστοί Βασίλειο Ηλίας Λεντάκης, το μαυσόλυμιο έργο που είναι από τα τουριστικά αξιοθέματα το άργανισμα του Μινδίκ δεύτερο. Αθανάσιος Σουρβής, διπλωμάτης του Μινδίκ. Ο κύριος Ορφανίδης, αρχιτέκτονας, που έκανε σχέδιο της εκκλησίας του Αγίου Γεωργίου. Ο κύριος Καρακατσάνης, ο Δεντίατρος, γιατί το ξέρετε νομίζω. Ο Ανδρέας Καβαδιάς, που εξέδωσε την πρώτη αιθιοπική εφημερίδα με τον τίτλο «Άμμο», γνώση. Ή μυαλό, που λέμε, το παιδί έχει μυαλό, όχι ανατολικά, σκέψη, γνώση. Ο Γιώργος Προκοπίου, προσωπικός ζωγράφος του Βασιλιά. Λέμε Μίλικ δεύτερος, Μίλικ δεύτερος. Ποιος είναι? Ο Μίλικ δεύτερος ήταν ο βασιλιάς που ήταν στο Γκόντερ μαζί με τον Θεόδωρο Ασέτιος και από εκεί έφυγε και έγινε βασιλιάς της Σιάπ. Εκείνη την εποχή η κάθε περιοχή είχε την δική της, το δικό της βασιλιά. Τιγράη, Ατσέφανης, Γκότζα, Ραϊμάνος, Γκόντερ, Ατσέφιοδρος, Σιάπ, Μίλικ, Τζίμα, Απάτιφα, Γκαμπόφα, αυτοί όλοι συμφώνησαν μεταξύ τους, υπήρχε κάποιοι, συμφώνησαν μεταξύ τους, του είπανε στο Μίλικ, ακού, εσύ είσαι αρχηγός μας, εμείς είμαστε βασιλιάς. Εκεί ξεκίνησε, νίκουσα λέγες βασιλιά των βασιλιάς. Νομίζω ότι μπορεί να πάρα πολύ ο ኃይለስላሴን, δεν ξέρω γιατί το χρησιμοποιεί αυτό. Είναι λάθος, δεν ξέρω. Ο Μίλικ δεύτερος ήταν Σιάου, κατέβηκε στον τότε. Από τότε σιγά σιγά κατέβηκε προς τα Βελιάδα και έκανε την πρωτεύουσα της Αιθιοπίας στην Αντισαπέπα. Αντισαπέπα. Μία άνοιξη η σύζυγός του Μίλικ έκανε τότε, ήταν άνοιξη. Είχε τα λουλούδια, τα είδε, της άρεσε. Τζάνουι, σημαίνει αυτό το πράγμα. Τζάνουι, where λέμε, μπήκαμε σε αυτό το που έλεγε να μου ζάτσα. Οκ, αν true, οκ, πήγα στα έχει true. Κατέβηκαν με κάτι στην Βελιάδα και έχτιζαν το παλάτι του Ασίνη. Και έλεγε σειρά Αντις Άβαβα. Αυτή η φράση, μόλι στην ελληνική γλώσσα υπάρχει μπουμπούκι. Αυτά που λένε νέο άνθρωπος, νέο λουλούδι, δεν είναι μπουμπούκι στην ελληνική γλώσσα. Που αντί μετά την μπουμπούκι. Ποιος είναι, εφόσον υπάρχει Μίλικ δεύτερος, άρα υπάρχει πρώτος. Ποιος είναι ο Μίλικ πρώτος? Ήταν ο γιος του βασίλειας Σολομώντα, του Ισραήλ, του 14ου αιώνα. Και βασίλισσα Σάβα της Αιθιοπίας. Πήγε εκεί η
για να επισκεφθεί τον Σολόμοντα, έμεινε μέρες, μήνες, δεν ξέρω, γυρίζοντας, έχει κυοφορήσει. Γέννησε τον Μύδη πρώτος. Μαζί της ήρθανε οι Εβραίοι. Τους συνέδρουσαν πολλά χρόνια τους. Σήμερα που λέει τους φέρνουν φαλάσια. Οι μαύροι Εβραίοι, οι αυτοί οι μαύροι Εβραίοι, ήταν στην Ιταλία. Υπάρχουν στοιχεία πώς ήρθαν στην Ιταλία. Μετανάστες, όχι. Φαλάσια σημαίνει ένας φύγει από ένα μέρος στον άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ θερμά. Μου άκουσατε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δόκτωρα Μαχώνα. Πάντα είναι λαφυρός όταν μας αναφέρει την ιστορία και ανάφερε και στοιχεία τα οποία λίγα ξέραμε, περισσότερα μάθαμε σήμερα. Εκείνο που μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι ότι οι Ιταλοί συνέχεια παίρνουν από όλους τους λαούς, όχι τους 40 στην Ελλάδα και όχι από την Ταϊτού του 1896. Τώρα θα περάσουμε να δούμε το βίντεο του νέου μνημείου που έχει εγγενιαστεί αρχές του Μαρτίου φέτος και αυτό. We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her head in high. We want just the night, want this to fly, fall down from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
Όπως είδατε, είναι ένα μνημείο στολίδι. Για όσους από εμάς πήγαμε αρκετά χρόνια, δεν είχαμε την τιμή να το δούμε, εξάλλου έχει ένα μήνα πριν γεννηθεί. Από όλοι που είμαστε εδώ πέρα, 2 άτομα που είδαμε. Η Φικρέπτα, η οποία θα έρθει να μας πει δύο λόγια γι' αυτό, δεν ξέρω και αν η Μαρία το είδε, που ήταν πρόσφατα στην Ιταλία. Οι υπόλοιποι μας, όποτε βρούμε ευκαιρία, νομίζω είναι κάτι το οποίο πρέπει να πούμε, είναι ένα μοναδικό μνημείο για αυτή την σπουδαία ιστορική στιγμή. Φικρέπτα, Καλησπέρα σας. Είναι τιμή μου που είμαι μπροστά σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για σήμερα που κάνετε. Είδατε πριν το βίντεο την 11 Φεβρουάριο 2024 εγκαταστήκε από την πρόεδρο της Αιθιοπία, τον πρωτοτυπικό και την δημάρχιο της Αντισαβεβά. Είναι ένα νέο στολίδι στην πρωτοπούσα. Βρίσκεται μεταξύ του Δημάρχιου και της Εκκλησίας πριν του Αγίου Γεωργίου. Γεωργής ένα άλλο. Δεν είναι μόνο πολύ όμορφο και επιπλαστικό, από έξω άλλα και μέσα που έχει κειμένα από την μάχη σαν αυτά, συγγνώμη για αυτά τα στολίδα, ασφάλειες, μέσα που έχει κειμένα από την μάχη σαν αυτά του ασφάλειες του φάκια, κανόνια σχεδιάστρια σχολής σχεδιαγραμματιστής μάχης, αλλά και άλλα ιστορικά στοιχεία για την σημαντική της ιστορικής αυτής μάχης. Στην επόμενη επίσκεψη σας, αξίζει να το επισκέφτεται. Θέλω να ευχαριστήσω τον Σύλλογο Έλληνων Αιθιοπία, των άνθρωπων που γεννήθηκαν έζησαν εκεί και τόσο αγαπούν την πατρίδα μου, που οργάνωσαν αυτή τη σημαντική εκδήλωση ιστορική μνήμης. Η ΑΔΟΑ είναι ένα μεγάλο συμβόλαιο τιμή και περήφανος. Δεν είμαστε όμως εδώ να διατάξουμε την πόλεμο, αλλά την ειρήνη, την συνένωση, την ελευθερία των δημοκρατία των συμβάσιμων του ενός για τον άλλο, ένας ή τον άλλο. Και την ανθρωπιά αυτό πρέπει να γίνει. Ευχαριστώ πολύ. እኔም አይቼዋለሁ፣ አንድ ጓደኛችንም አይተዋለች። ከአሁን በኋላ እየሄዳችሁ እንድትጎበኙ ነው ኢትዮጵያ። Σας ευχαριστούμε πολύ. Η εκδήλωσή μας δεν ακούγεται καθόλου. έχει τελειώσει η μπαταρία. Φτάσαμε στο τέλος. Σας ευχαριστούμε πολύ, αφού να χρησιμοποιητά. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήκατε. Ήταν εξαιρετικές και οι δύο παρουσιάσεις και ευχαριστούμε και τον Δόκτωρ Μαχόμενο και την Φικρέπτα. Μπορείτε τώρα να σε ευχαριστείτε για τα μυστήσιμα τα που για όσους μυστά.
Θέλω να σας πω όποιο πολιτισμό σας έχει καλέσει να έρθετε να το επισκέψετε στην Αιθιοπία. Λέει Υπουργείο Πολιτισμού να έρθετε στην πατρίδα μας και θα κάνουν αυτοί οτιδήποτε σας καλούν να έρθετε στα πατρίδα μας. Λέγεται το αρχείο, το αρχείο σας καλεί እንድትመጡ ኢትዮጵያ እንድትመጡልን እንድትጎበኙ Εδώ πόσα έχουν δύο σπαθιά που τα έχουν πάρει από κάτω που έχει συλλογή. Είναι αυθεντικά σπαθιά από τη μάχη της Άτλας. Προσέχετε. Οι Ιταλοί πάντως αφοποιηθείτε. Ωραία. Παρακαλώ, μπορείτε να σερβίρετε. Να σας πούμε ότι την Παρασκευή έχουμε κινηματογραφική βραδιά. Είναι στη Σωσία. Είναι μια ταινία The Search. Αναζητάει μια μητέρα και ένας γιος που ήταν και δύο κλεισμένοι σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Μετά την απελευθέρωση τους λιγεύουν ένα στον άλλο. Και το άλλο Σάββατο θα κάνουμε μια βραδιά με παραδοσιακή μουσική, ρεμπέτικα, διάφορα και λαϊκά. Είστε πρόσδεκτοι όσοι θέλετε να πει. Παρακαλώ να σερβίρετε.